βίντεο στο map Holiday Resort. Μακά το πάρουμε να παίξουμε καλά. Κάτι καλό. Έλα, ένα καλό μάτς. Δεν κυνηγάμε κανένα. Πάμε να πάρουμε πρώτα καλά πράγματα. Please να παίξω καλά σε αυτό το μάτς. Δεν θα πω σε αυτό το μισή εκεί. Σήμερα θα παίζαμε έναν φίλο μου, αλλά τελικά δεν μπορούσαμε να παίξουμε. Και σήμερα πήρα και το καινούριο μου μικρόφωνο που ξέρετε, γράψτε μου κάτω στα comments αν σας αρέσει ο ήχος. Πάμε σε αυτό το σπίτι εκεί που ξέρω ότι έχει chest απλά. Ελπίζω να πάμε καλά σε αυτό το game. Τώρα άρχισα κιόλας να κάνω περισσότερα βίντεο. Εδώ έχει chest. Δεν θέλουμε. Να προσθέσουμε τα arrows. Άμα χάσω αυτό το μάτς θα το ανεβάζω. Δεν με νοιάζει. Ωραία, δεν έχασα και πολύ καθήτη. Ευτυχώς. Πάμε μωρέ, πάμε! Πάμε λαδάρο! Άσε που μην μπούμε σε αυτό το σπίτι. Στους 20 subscribers θα κάνω ένα δικό βίντεο. Ελπίζω να φτάσουμε στους 20 sub. Όλε. Πραγματάρις εδώ. Εδώ κάνουμε αυτό. Golden Apple. Πραγματάρις. Λοιπόν, το έχουμε το μάτι. Έλα πάμε. Ειλικρινά έχω βγάλει τόσα record. Και όλα πήγαν εν στραφ. Ειλικρινά άμα το πάρω αυτό το μάτς θα χαρώ τόσο πολύ. Το κακό της στη Holiday Resort είναι μεγάλο map και αργεί να τελειώσει. Είναι σχεδόν full iron. Και εδώ λογικά το πήρε κάποιος. Όλε. Να το πάρουμε. Όλε. Τι θέλουμε από εδώ, αυτό εδώ θέλουμε. Τίποτα και αυτό. Πάρε και αυτό. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο.
Είμαστε πάρα πολύ καλοί τώρα, έχουμε πάρα πολύ καλά πράγματα. Άμα το πάρω κιόλας, πάντως άμα χάσω θα το ανεβάσω. Τέλος, ένα ωραίο βίντεο. Θέλω όλο ένα αέρα για να κάνω και... Άμα τους... Πάει κάπου. Συγγνώμη που έχασα, ήταν ένα ωραίο game. Γεια σας.